Καλησπέρα σας! Καλώς ορίσατε σε μία ακόμα εκπομπή του Fashion Fly. Η σημερινή εκπομπή είναι αφιερωμένη στη βιώσιμη μόδα και την εκπαίδευση. Σήμερα όλη η εκπομπή είναι αφιερωμένη λοιπόν στο πώς μπορεί ένας επαγγελματίας μόδας να σταθεί σε μία διεθνή αγορά, να διακριθεί και να αναδείξει το ταλέντο του. Και γι' αυτό το λόγο μαζί μας είναι ο κύριος Ευάγγελος Δημητρακόπουλος, ο Γενικός Διευθυντής της Σχολής Μόδας Athens Fashion Club. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε μαζί του. Κύριε Δημητρακόπουλε, καλώς ορίσατε. Σας έχουμε φέρει αρκετές φορές. Σήμερα θα χρειαστούμε τη συμβολή σας. Θέλουμε να μιλήσουμε αναλυτικά σε όλους αυτούς οι οποίοι έχουν σκοπό να σπουδάσουν το επάγγελμα του σχεδιαστή, του στιλίστα, του πατρονής μοντελίστ, του ειδικού ραφής. Άρα λοιπόν θέλουμε να μας αναλύσετε ποιες είναι οι προοπτικές οι οποίες παρουσιάζονται ως ευκαιρίες ανάδειξης ταλαντούχων νέων στο αντικείμενο της εκπαίδευσης της μόδας. Και φυσικά μιλάμε πάντα για τη σχολή μόδας Athens Fashion Club, η οποία είναι πρωτοπόρος και έχει καινοτόμες προσεγγίσεις. Σίγουρα η καινοτομία είναι ένα από τα στοιχεία της σχολής μας και αυτό είναι, πιστεύω, που μας βγάζει μπροστά. Να αναφέρω μόνο ότι έχουμε την πλατφόρμα του e-learning από το 2016, 8 χρόνια πριν την ξεκινήσαμε και σήμερα έχουμε τη δυνατότητα να εκπαιδεύουμε σε όλα τα αντικείμενα σπουδαστές από όλη την Ελλάδα αλλά και από άλλες χώρες εκτός Ελλάδας. Θεωρείτε ότι η ύπαρξη του COVID και της επιδημίας έφερε πιο γρήγορα αυτή την αλλαγή προς την e-learning εκπαίδευση? Την έφερε, αλλά εμείς είχαμε ξεκινήσει 4 χρόνια πριν τον COVID. Μάλιστα. Χωρίς να ξέρουμε αν θα έρθει ο COVID ή όχι, απλά ήμασταν πάντα ένα βήμα πιο μπροστά, γιατί κοιτάγαμε πώς μπορούμε να έρθουμε πιο κοντά σε ανθρώπους που δεν έχουν πρόσβαση στην εκπαίδευση στο αντικείμενο της μόδας. Συμπεραίνω λοιπόν ότι αυτή είναι μια στρατηγική προσέγγιση της σχολής Athens Fashion Club, η οποία ήθελε από την αρχή να προσανατολίσει την εκπαίδευσή της σε πιο διευρυμένες περιοχές. Ακριβώς. Και μιλάμε πλέον ότι εκπαιδεύουμε σπουδαστές και εκτός Ελλάδος. Και εκτός Ελλάδος. Και εκτός Ελλάδος. Έχουμε σπουδαστές από Αγγλία, Ελβετία, Λουξεμβούργο, Ολλανδία. Πάρα πολύ ωραία. Αυτή λοιπόν είναι μια καινοτόμα προσέγγιση. Σε τι άλλο κομμάτι θα εστιάζετε την καινοτομία της σχολής Athens Fashion Club? Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ζητήσω να βγουν οι κάρτες για να δούμε ακριβώς όλα τα στοιχεία καινοτομίας τα οποία έχει η σχολή μόδας Athens Fashion Club. Αναφέρεται ότι η σχολή είναι Pioneers in Fashion, Innovators in Education. Τι εννοείται? Είναι στην κουλτούρα μας να προωθούμε, να στηρίζουμε τους νέους σχεδιαστές και μάλιστα μέσα από εργαλεία τα οποία είναι σύγχρονα και θα τους βοηθήσουν να κάνουν το επόμενο βήμα. Ωραία. Καταλαβαίνω διαβάζοντας την κάρτα ότι μιλάτε για μια διαδικτυακή πλατφόρμα από το 2016 και ότι η εκπαίδευση γίνεται είτε part-time είτε full-time. Θέλετε να αναλύσετε λίγο? Μπορεί κάποιος να ακολουθήσει το πλήρες πρόγραμμα της εκπαίδευσης. Πολύ ωραία. Ή αν δεν έχει τον απαραίτητο χρόνο να το κάνει αυτό, μπορεί να ακολουθήσει την μερική φοιτηση. Το part-time. Η πλατφόρμα πώς μπορεί να βοηθήσει κάποιον? Για παράδειγμα, είναι ένας σπουδαστής ο οποίος μένει στην Κρήτη ή στις Σέρρες ή στα Γιάννενα ή στο εξωτερικό, στο Λονδίνο. Έχετε και πολλούς σπουδαστές από το εξωτερικό, από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Αρκετούς, ναι. Πώς μπορεί να βοηθήσει η πλατφόρμα στη μερική ή στην ολική φοιτηση? Να το πω πιο απλά, η πλατφόρμα μπορεί να βοηθήσει σε κάθε σπουδαστή, είτε είναι πλήρους είτε μερικής φοιτησης, να μην χάσει ούτε ένα μάθημα. Γιατί το μάθημα μπορεί να το παρακολουθήσει σύγχρονα, real time δηλαδή. Ωραία. Να έχει διάδραση με τον καθηγητή και με τους άλλους σπουδαστές μέσα στην τάξη. Μάλιστα. Ή αν χάσει το μάθημα καταγράφεται. Πολύ ωραία. Και μπορεί να το παρακολουθήσει σε δεύτερο χρόνο και όσες φορές θέλει. Δηλαδή κάποιος ο οποίος είναι εργαζόμενος... Μπορεί κάποιος να κάνει επανάληψη, να πω έτσι, του μαθήματος, χωρίς να διαβάσει σημειώσεις απαραίτητα, απλά παρακολουθώντας πάλι το μάθημα. Επομένως, αν κάποιος εργάζεται ή έχει ένα φόρτο εργασίας ή οικογενειακής ζωής, έχει παιδιά, έχετε πολλές μητέρες οι οποίες σπουδάζουν. Είναι και μητέρες οι οποίες παρακολουθούν τα προγράμματα άνω της ηλικίας των 30 ετών. Μπορούν αυτές οι γυναίκες ή αυτοί οι συμμετέχοντες στο πρόγραμμα να παρακολουθήσουν την εκπαίδευσή τους το Σαββατοκύριακο? Βεβαίως. Βάζουν τα παιδιά για ύπνο και παρακολουθούν το μάθημα. Τι ωραία που το είπατε. Ωραία, άρα λοιπόν είναι μια πλατφόρμα πάρα πολύ χρήσιμη. Και πρέπει είναι μια πλατφόρμα σχεδιασμένη για εκπαίδευση, δεν έχει σχέση με άλλου είδους πλατφόρμες διαδικτυακών. Τύπου Zoom εννοείται. Zoom, Google Meet και ονόματα διαδικτυακών συναντήσεων κτλ. Στην πλατφόρμα ανεβαίνουν οι σημειώσεις του μαθήματος κανονικά. Έχουμε δημιουργήσει και ειδικά βίντεο
βίντεο εκπαιδευτικά χωρίς να περιλαμβάνονται μέσα στα βίντεο αυτά νεκροί χρόνοι, να το πω. Δηλαδή βίντεο μόνο με το υλικό του μαθήματος. Του καθηγητή δηλαδή που κάνει το μάθημα. Βίντεο που καταγράφεται την ώρα του μαθήματος, οπότε ο σπουδαστής μπορεί να δει και τις σημειώσεις του, να δει το βίντεο το οποίο είναι μόνο το εκπαιδευτικό υλικό και ταυτόχρονα να παρακολουθήσει και το βίντεο της διάλεξης. Άρα τώρα πραγματικά που το αναλύσατε, αντιλαμβανόμαστε για ποιο λόγο είναι καινοτόμα προσέγγιση στην εκπαίδευση στη μόδα το γεγονός ότι υπάρχει η ειδικά σχεδιασμένη e-learning πλατφόρμα της σχολής Athens Fashion Club. Και αυτό είναι προς όφελος όλων των συμμετοχών του. Πάρα πολύ ωραία. Και να προσθέσω και κάτι άλλο. Ακόμη και ένας σπουδαστής που παρακολουθεί τα μαθήματα διαζώσης, του δίνουμε πρόσβαση στην πλατφόρμα. Οπότε, ανά πάσα στιγμή, αν χάσει κάποιο μάθημα. Είναι άρρωστος, για παράδειγμα, δεν μπορεί να πάει στο μάθημα. Πάρα πολύ ωραία. Μέσω πλατφόρμας και να δει πάλι και το καταγεγραμμένο μάθημα κτλ. Άρα δεν χάνει ούτε ένα μάθημα. Πάρα πολύ δηλαδή, μαθηματικώς αποδεδειγμένα δεν χάνει ούτε ένα μάθημα. Ωραία. Θα ήθελα όμως να δούμε και τις υπόλοιπες καινοτομίες της σχολής Athens Fashion Club. Και εδώ θα σας ζητήσω να μας μιλήσετε για αυτό το σημαντικό πρόγραμμα, το AFC Show Your Talent Program, το οποίο περιλαμβάνει τη συμμετοχή. Όπως διαβάζουμε, στην Athens Fashion Week, είναι η γνωστή σε εμάς εβδομάδα μόδας, στην οποία συμμετέχουν όλοι οι σχολοί και όλοι οι σπουδαστές της Athens Fashion Club. Διαβάζουμε ότι έχετε ειδικά sustainable projects και θα ήθελα να μου πείτε τι εννοείτε. Όπως επίσης και να μας μιλήσετε και για την μοναδική αυτή εκπομπή, το Fashion Fly, το οποίο έχει ξεκινήσει από φέτος. Όσον αφορά τη συμμετοχή των σπουδαστών μας στην Athens Fashion Week, είναι μια δουλειά που γίνεται από τους σπουδαστές με την υποστήριξη της σχολής. Οι σπουδαστές λαμβάνουν μέρος στην Athens Fashion Week 2 φορές το χρόνο και μάλιστα με θεματικά αποτελέσματα. Πάρα πολύ ωραία. Το 2019 πήραμε το πρώτο βραβείο με την Αντωνία Δημοπούλου. Το 2020 με τον Γεωργία Χιόνι πάλι το πρώτο βραβείο. Να τα δούμε όμως αυτά τα βραβεία από κοντά, κύριε Δημητρακόπουλο, γιατί υπάρχει ένα πολύ ωραίο βίντεο με την επίδειξη. Πάμε λοιπόν να δούμε Athens Fashion Week με τους σπουδαστές της σχολής. Επιστρέψαμε λοιπόν στο στούντιο μαζί με τον διευθυντή της σχολής, τον κύριο Ευάγγελο Δημητρακόπουλο, που συζητάμε για βιώσιμη μόδα και μόλις πριν λίγο είδαμε μια εκπληκτική επίδειξη μόδας στην Athens Fashion Week. Δεν είναι όμως, κύριε Δημητρακόπουλε, μόνο αυτό το project το οποίο παρουσιάστε στη βιώσιμη μόδα, έχετε κι άλλα. Και μάλιστα είναι και στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό, στην έκθεση Μοντιτίσιμου που έχουμε πάρει μέρος 3 φορές. Ναι. Έχουν εκθέσει οι σπουδαστές μας τις δημιουργίες τους εκεί, με υφάσματα φιλικά προς το περιβάλλον και μάλιστα είχαμε πολύ καλή παρουσίαση. Να σας ρωτήσω, πόσο ωφελεί η συμμετοχή ενός σπουδαστή σε μια διεθνή έκθεση στο εξωτερικό, τι είναι αυτό που του προσφέρει? Πρώτα απ' όλα τι του προσφέρει? Το να μάθει να κινείται σε μια διεθνή έκθεση. Και δεύτερον, να έρχεται σε επαφή με πολλούς προμηθευτές υφασμάτων φιλικά προς το περιβάλλον. Κάτι που είναι παγκόσμιο τρέντ.
Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν γι' αυτό το λόγο επιβάλλεται να δούμε τη συμμετοχή των σπουδαστών μας με το επόμενο βίντεο συμμετοχή στη Μοντιτίσιμο την 60η στο Πόρτο της Πορτογαλίας. Άρα, μόλις τώρα είδαμε, κύριε Δημητρακόπουλε, ότι οι σπουδαστές της σχολής Athens Fashion Club, και μιλάμε πλέον για σπουδαστές, όχι μόνο αποφύτους, έχουν τη δυνατότητα να εκθέτουν τις δημιουργίες τους, να αναδεικνύουν το ταλέντο τους, ήδη όσο ακόμα φοιτούν σε διεθνείς εκθέσεις στο εξωτερικό. Συγχαρητήρια. Και είναι κάτι σημαντικό, γιατί σκεφτείτε τώρα, όσο φοιτούν να έχουν αυτή την ευκαιρία. Φανταστείτε μετά όταν αποφοιτήσουν. Μα κοιτάξτε να δείτε, στη σχολή όταν έρχεται ένας γονέας, ρωτάει πάντα, η συνηθισμένη ερώτηση είναι τι μπορείς να κάνεις για το παιδί μου μετά την αποφοίτηση. Σε αυτό το σημείο. Τι κάνουμε τώρα. Να απαντήσουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες να αναδειχθεί το ταλέντο ενός σπουδαστή όσο ακόμα σπουδάζει. Και γι' αυτό το λόγο έχουν αξία αυτά τα project, και τα project αυτά επιβάλλεται να δημιουργούνται μέσα στη σχολή, ώστε καθ' όλη τη διάρκεια του έτους ή του διετούς προγράμματος των σχεδιαστών μόδας να έχει ένας σπουδαστής πολλές ευκαιρίες να συμμετάσχει σε αυτά τα project. Θα σας ρωτήσω όμως τώρα και για το Fashion Fly, για την εκπομπή. Θέλω να μου πείτε τι ήταν αυτό που σας έκανε να δημιουργήσετε την εκπομπή. Είστε η μοναδική σχολή μόδας στην Ελλάδα που δημιουργήσετε μία εκπομπή στην τηλεόραση για τη βιώσιμη μόδα και την ανάπτυξη, με στόχο τις επιχειρήσεις και την προώθηση των νέων σχεδιαστών και των δημιουργών, και πώς μπορούν να ωφεληθούν και οι σπουδαστές της σχολής σας από αυτή την εκπομπή. Πρώτα απ' όλα, οι σπουδαστές μπορούν να προβληθούν μέσα από την εκπομπή αυτή, και μάλιστα έχουμε δώσει την ευκαιρία στον καλύτερο σπουδαστή να προβληθεί μέσα από την εκπομπή χωρίς κανένα κόστος. Πάρα πολύ ωραία. Όσον αφορά τη δημιουργία αυτής της εκπομπής, ήταν ανάγκη να βγάλουμε προς τα έξω τις γνώσεις μας, την τεχνογνωσία που λέμε. Μέσα από μια εκπομπή. Και να αποκτήσει η σχολή μεγαλύτερη απήχηση στο ευρύτερο κοινό. Εννοείται. Πάρα πολύ ωραία. Σε αυτό το σημείο θα ξαναγυρίσουμε πίσω σε μια κάρτα, γιατί είδα πριν λίγο ότι έχετε και πάρα πολλούς διαγωνισμούς. Διαβάζω λοιπόν ότι δημιουργούνται πολλοί διαγωνισμοί Fashion Design Contest εντός της σχολής, και μάλιστα διαβάζω ότι αναφέρονται και σημαντικά ονόματα εργοστασίων όπως Fancy Textiles, Athos Palace. Μπορείτε να μου πείτε για αυτούς τους διαγωνισμούς πώς λειτουργούν μέσα στην εκπαίδευση? Θα σας πω για αυτούς τους δύο διαγωνισμούς. Σπουδαστές έχουν δημιουργήσει ένα πορτφόλιο, και αυτός που βραβεύεται, δηλαδή σαν το καλύτερο πορτφόλιο, λαμβάνει τα υφάσματα από τις εταιρείες με τις οποίες έχουμε συμφωνήσει να συνεργαστούμε στο διαγωνισμό αυτό, δημιουργώντας μια συλλογή και προβάλλοντάς την εβδομάδα μόδας. Πολύ ωραία. Άρα, εδώ πρέπει οπωσδήποτε να δούμε δύο βίντεο. Το ένα βίντεο είναι με τη Μαρία την Ενβρέτα, η οποία συμμετείχε στην εβδομάδα μόδας. Και το δεύτερο βίντεο είναι με την Τζία Μπατζάκη την Ελένη, η οποία όχι απλά συμμετείχε στην εβδομάδα μόδας με τη χορηγία του εργοστασίου της Athos Palace, αλλά έλαβε και το δεύτερο βραβείο του καλύτερου σχεδιαστή. Πάμε, ξεκινάμε με το βίντεο για τη Μαρία Ενβρέτα.
Κύριε Δημητρακόπουλε, συγχαρητήρια. Βλέπουμε εδώ πολλές πρωτιές. Ευχαριστούμε. Μαρίνα Καπαραγιώτη, Γεωργία Χιόνι, Τζία Μπαζάκη, Ελένη και φέτος, όχι φέτος, την προηγούμενη χρονιά, τον Νοέμβριο του 2023, πρώτο βραβείο του καλύτερου σχεδιαστή στη Μαρία Τριανταφυλλίδου και ταυτόχρονα και το τρίτο βραβείο στη Βασίλεια Νάιλς. Άρα λοιπόν αυτό δεν είναι τυχαίο όταν οι πρωτιές έρχονται η μία μετά την άλλη. Έχει σχέση με όλα αυτά τα οποία διαβάζουμε. Στην κάρτα λοιπόν τώρα διαβάζουμε ότι έχετε συμμετοχή όχι μόνο σε διαγωνισμούς οι οποίοι γίνονται με μεγάλα εργοστάσια του εξωτερικού, αλλά ταυτόχρονα συμμετοχή και σε μεγάλες εμπορικές εκθέσεις. Κάναμε αναφορά πριν λίγο για τη Μοντιτίσιμο. Θα πω όμως τώρα για τη σημαντική έκθεση την Premier Vision στο Παρίσι. Συμμετέχετε... Έχουμε πάει πάνω από 20 φορές. Μάλιστα. Και με σπουδαστές και μόνοι μας, για να δούμε νέα υφάσματα, νέες τεχνολογίες, νέα υφάσματα, νέες συνθέσεις, νέες τεχνολογίες. Και βλέπω ότι αλλάζετε και τις χώρες τη μία μετά την άλλη. Μετά λοιπόν από την Πορτογαλία και το Λονδίνο, το Ηνωμένο Βασίλειο, προχωράτε και πάτε και στην Τσεχία για τη Steel Cabo. Στη Steel Cabo έχουμε πάει 2 φορές με συλλογές των σπουδαστών, με το Fashion Incubator που έχουμε, το μοναδικό που υπάρχει στην Ελλάδα, και προωθήθηκαν οι συλλογές σε showroom της Πράγας και άλλων χωρών. Πολύ ωραία. Όμως έχουν οι σπουδαστές σε συμμετοχή και στην Athens Fashion Trade Show, που είναι σημαντική έκθεση εδώ στην Ελλάδα. Που γίνεται εδώ στην Αθήνα, στην Ελλάδα. Και εκεί πάλι μπορούν να προωθήσουν τις συλλογές τους οι σπουδαστές μας μέσα από το δικό μας booth που έχουμε στην έκθεση αυτή. Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι είσαστε στοχευμένοι ως σχολή στην ανάπτυξη της επιχειρηματικής αντίληψης των σπουδαστών, σε αυτό που ονομάζουμε business mindset, και πολύ περισσότερο στο να δώσετε ευκαιρίες σε ταλαντούχους νέους να μπορέσουν να δημιουργήσουν το δικό τους fashion brand. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο δημιουργήθηκε η πρώτη θερμοκοιτίδα μόδας το 2016 από τη Σχολή Μόδας Athens Fashion Club, και γι' αυτή θα ήθελα να μου μιλήσετε. Κοιτάξτε, να δείτε, ταλέντα υπάρχουν πολλά. Το θέμα είναι πώς θα εκπαιδεύσεις το ταλέντο, τον κάθε σπουδαστή, να σκέφτεται επιχειρηματικά και να μετατρέψει το ταλέντο στο θυμολόγιο. Είναι το πιο σημαντικό. Έτσι λοιπόν, καλλιεργούμε τους σπουδαστές μας στο να σκέφτονται με επιχειρηματικότητα και να κάνουν το επόμενο βήμα. Άρα η συμμετοχή στη θερμοκοιτίδα μόδας είναι δωρεάν. Είναι δωρεάν. Απευθύνεται σε όλο τον κόσμο. Είναι ανοιχτή η θερμοκοιτίδα σε όλους τους σπουδαστές. Σε όλους τους σπουδαστές. Της σχολής. Και ο στόχος της είναι μια παροχή δηλαδή, όταν λέμε. Μια επιπλέον παροχή, βεβαίως. Μια επιπλέον παροχή, και σκοπός της θερμοκοιτίδας είναι να επιταχύνει επιχειρηματικά τους νέους σχεδιαστές, τους νέους επιχειρηματίες. Πολύ ωραία. Εφόσον υπήρχε αυτή η θερμοκοιτίδα, η οποία είναι ιδιόκτη, είναι της σχολής Athens Fashion Club, ποιος ήταν ο λόγος που δημιουργήθηκε και το Co-Incubation πρόγραμμα με την Ολλανδική Πρεσβεία, αλλά και η θερμοκοιτίδα Grow Sustainable in Portugal με την Πορτογαλική Πρεσβεία? Είναι η εμπιστοσύνη που μας έδειξε η Πορτογαλική Πρεσβεία να ηγηθούμε ενός αντίστοιχου Fashion Incubator στην Ελλάδα, με την υποστήριξη της πρέσβυρας, της αξιότιμης κυρίας Ελένας Πάιβα, πρέσβυρας στην Αθήνα, αλλά και co-incubation programs που κάναμε με το Orange Grove, που ανήκει, είναι κάτω από την ομπρέλα της Ολλανδικής Πρεσβείας. 2 σημαντικές λοιπόν πρωτοβουλίες από τη Σχολή Athens Fashion Club σε συνεργασία και με την Ολλανδική Πρεσβεία, ακριβώς, στη μία περίπτωση, και με την Πορτογαλική Πρεσβεία στην άλλη. Και τώρα θα ήθελα να ακούσουμε τι είπε η πρέσβυρα η Ελένα Πάιβα όταν επισκέφτηκε την έκθεση Athens Fashion Trade Show. Πάμε. I would like to thank Marlene and the Athens Fashion Club for the fantastic project they have together with us. We couldn't get a better partner than the Athens Fashion Club in the person of Marlene and Vangelis. They are great people to partner with. We are very happy with this partnership. The idea initially from the embassy was to find a Greek partner that could showcase the quality and technology of the Portuguese fabrics, because we are still a manufacturer nation. We have lots of factories, we export all over the world, and we wanted the Greek designers to know our products and to try them, and for that we need a partner for emerging designers, Greek emerging designers together with Portuguese fabrics. And here we are very, very, very happy, and we couldn't do much better than you. It's a fantastic cooperation.
πόσο σημαντικό είναι που η εξοχότητά της, η Ελένα Πάιβα, η πρέσβυρα της Πορτογαλικής Πρεσβείας στην Αθήνα, τίμησε με την παρουσία της τη σχολή Athens Fashion Club, επισκεπτόμενη το περίπτερό της στην Athens Fashion Trade Show. Κύριε Δημητρακόπουλε, συγχαρητήρια. Κάθε χρόνο. Σημαντική συνεργασία με την Πορτογαλική Πρεσβεία. Πολύ σημαντική. Και πολύ σημαντικό και το όφελος της επιχειρηματικής ανάπτυξης όλων των νέων δημιουργών σε συνεργασία με την Πορτογαλική Πρεσβεία στην Αθήνα. Μπράβο σας. Έχετε όμως και άλλες καινοτομίες, δεν σταματούν εδώ, γι' αυτό θα πάμε ξανά στην κάρτα. Έχετε λάβει και το πρώτο βραβείο για την εταιρική κοινωνική ευθύνη από το διαγωνισμό Bravo Society. Ακριβώς. Αφορά ένα πρόγραμμα εκπαιδευτικό πρόγραμμα που δημιουργήσαμε και το εφαρμόσαμε στις φυλακές Κορυδαλλού, στο γυναικείο τμήμα, να το πω έτσι. Μάλιστα. Αφορούσε ένα πρόγραμμα επιχειρηματικότητας με σκοπό να δώσουμε γνώσεις στις κρατούμενες, έτσι ώστε να τις χρησιμοποιήσουν όταν βγουν στην κοινωνία, όταν αποφυλακιστούν ακριβώς. Δημιουργήσαμε ένα εκπαιδευτικό υλικό το οποίο το διανύμαμε κανονικά στις κρατούμενες. Δημιουργήσαμε εικονική επιχείρηση και προϊόν. Πάρα πολύ. Στο τέλος. Αυτό λοιπόν μας έφερε και το πρώτο βραβείο. Με άλλα λόγια, η σχολή Athens Fashion Club δεν νοιάζεται μόνο για τους σπουδαστές της και την εξέλιξή τους μετά την αποφοίτηση. Όχι, αλλά και το κοινωνικό αποτύπωμα είναι πολύ σημαντικό. Νοιάζεται και για το θετικό της κοινωνικό αποτύπωμα, τόσο στο περιβάλλον με τη βιώσιμη μόδα, όσο και στην κοινωνία. Και αυτό είναι κάτι σπάνιο, κύριε Δημητρακόπουλο, δεν μπορούν να το κάνουν όλες οι επιχειρήσεις. Απαραίτητη προϋπόθεση να υπάρχουν τα resources για να μπορέσεις να το πραγματοποιήσεις αυτό. Πολύ ωραία. Επομένως πάμε να δούμε και το βίντεο από τη βράβευση. Athens Fashion Club Fashion School. Ενίσχυση γυναικείας επιχειρηματικότητας στις φυλακές Κορυδαλλού μέσω εξειδικευμένου εκπαιδευτικού προγράμματος. Το εκπαιδευτικό αυτό πρόγραμμα αποτελεί μια προσωπική πρωτοβουλία της σχεδιάστριας Μαρίας Βιτινίδου και δημιουργήθηκε από τους καθηγητές και εκπαιδευτικούς συμβούλους της σχολής Athens Fashion Club. Στόχος του είναι να ενισχύσει την ομαλή επανένταξη στην κοινωνία φυλακισμένων γυναικών του σοφρονιστικού καταστήματος Κορυδαλλού μέσω της εκπαίδευσης στην επιχειρηματικότητα. Έχοντας δει λοιπόν και για ποιο λόγο πήρατε το πρώτο βραβείο στην εταιρική κοινωνική ευθύνη, ήρθε η ώρα λοιπόν τώρα να πούμε ότι έχουμε καταλάβει πλήρως για ποιο λόγο ονομάζεστε Pioneers in Fashion, Innovators in Education, το έχουμε κατανοήσει αυτό και τώρα θέλουμε να δούμε τα προγράμματα. Τα προγράμματα τα οποία μπορεί να παρακολουθήσει ένας αρχάριος και να αποφοιτήσει ως επαγγελματίας, έτσι δεν είναι? Σχεδιαστές και στυλίστες. Να δούμε λοιπόν τις κάρτες για τους σχεδιαστές. Ξεκινώντας από δύο βασικά προγράμματα, όπως το μονοετές πρόγραμμα των σχεδιαστών μόδας. Πώς να δημιουργήσεις ένα επιτυχημένο fashion brand? Είναι δύσκολο αυτό, κύριε Δημητρακόπουλε? Δεν είναι ούτε δύσκολο ούτε εύκολο, αλλά σίγουρα ο βαθμός δυσκολίας μειώνεται όταν υπάρχει σωστή εκπαίδευση και επιμέλεια από τον εκπαιδευόμενο. Στην επόμενη κάρτα, λοιπόν, μπορούμε να δούμε και το περιεχόμενο αυτού του προγράμματος, όπου εδώ θεωρείται βασική πυλώνες εκπαίδευσης, τη βιώσιμη μόδα, την επιχειρηματικότητα, που την αναλύσαμε πριν λίγο, και την καινοτομία και ανάπτυξη μέσω των ψηφιακών δεξιοτήτων. Εδώ διαβάζουμε ότι έχετε πολλά προγράμματα ψηφιακά τα οποία χρησιμοποιείτε, όπως το Cloth 3D, το AI και προγράμματα τεχνητής νοημοσύνης και διάφορα digital design tools. Επίσης όλα αυτά πραγματοποιούνται και χρησιμοποιούνται για την επίτευξη του entry portfolio, αν θέλει κάποιος να συνεχίσει σπουδές και στο εξωτερικό, γιατί και αυτό συμβαίνει. Κάποιος ξεκινάει από την Ελλάδα και συνεχίζει μεταπτυχιακές. Βιώσιμη μόδα είναι παγκόσμιο trend. Πιστεύω ότι πρέπει όλοι οι νέοι σχεδιαστές να ασχοληθούν με τη βιώσιμη μόδα. Η επιχειρηματικότητα είναι πολύ σημαντικό κομμάτι, γιατί όπως είπα πριν, δίνει τα εφόδια στο νέο σχεδιαστή να κάνει το επόμενο βήμα στην αγορά μέσα, στην αγορά εργασίας. Και φυσικά τα ψηφιακά μέσα είναι αυτά που κάνουν και τη ζωή, να το πω έτσι, τη δουλειά του νέου σχεδιαστή πιο εύκολη, πιο εντυπωσιακή πολλές φορές και με καλύτερο αποτέλεσμα. Και σε αυτό σημείο να πω και κάτι όσον αφορά το τελευταίο σχετικά με τη δημιουργία entry portfolios για σπουδαστές που θέλουν να πάνε στο εξωτερικό. Η τελευταία μας επιτυχία ήταν φέτος με την Στρέλα Βασιλείου, η οποία
θα συνεχίσει σπουδές στην ΕΣΜΟ στο Παρίσι. Στην ΕΣΜΟ, σε μία από τις καλύτερες, από τις πρώτες σχολές στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Κορυφαία σχολή. Έχουν αποφοιτήσει πολύ γνωστοί σχεδιαστές από την ΕΣΜΟ. Και είναι μεγάλη χαρά για μας να δίνουμε τη συνέχεια στις σπουδές ενός ταλαντούχου νέου. Κύριε Δημητρακόπουλε, ξαναγυρίζουμε πάλι στην κάρτα, επιμένω. Έχουν τελειώσει οι πανελλαδικές εξετάσεις. Οι περισσότεροι τώρα αναζητούν πώς θα εξελίξουν τις σπουδές τους ή πώς θα ξεκινήσουν αυτό που ονειρεύονται, το όνειρό μου να το κάνω πραγματικότητα. Να τονίσω, όπως με έχετε ενημερώσει, ότι υπάρχει και το 20% της έκπτωσης στα δίδακτρα μέχρι 31 Ιουλίου. Αυτή είναι μια σημαντική προσφορά. Δεν πρέπει να τη χάσουν, πιστεύω, όσοι θέλουν να κάνουν την εγγραφή. Και εγώ πιστεύω ότι δεν πρέπει να τη χάσουν. Ισχύει για όλο τον Ιούλιο. Είναι ένα οικονομικό κίνητρο που δίνουμε. Είναι η εγγραφή δηλαδή που ονομάζουμε early birds από τώρα για τις εγγραφές του Νοεμβρίου. Πολύ ωραία. Ισχύει και για το επόμενο πρόγραμμα. Να δούμε λίγο την κάρτα του επόμενου προγράμματος. Η επόμενη εκπαίδευση είναι το διετές πρόγραμμα σχεδιαστών. Πείτε μας επιγραμματικά πώς ξεχωρίζει αυτό το πρόγραμμα. Ναι. Το πρόγραμμα αυτό περιλαμβάνει, πέρα από τα μαθήματα του σχεδιασμού μόδας, περιλαμβάνει και τα μαθήματα του δημιουργίας πατρών, κοπής, σεραφής κτλ. Είναι πιο ολοκληρωμένο, γι' αυτό και απαιτείται και περισσότερος χρόνος για τη διεξαγωγή. Διαβάζουμε εδώ για ένα ειδικό μάθημα, το οποίο το ονομάζετε εσείς Science of Fabrics ή αλλιώς Fabric Styling. Ναι. Τι θα μου λέγατε γι' αυτό? Αυτό το διδάσκω εγώ προσωπικά σαν κλωστοφαντουργός μηχανικός. Μάλιστα. Και πιστεύω ότι είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του σχεδιαστή που πρέπει να το γνωρίζει, γιατί οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν. Οι περισσότεροι σχεδιαστές δεν γνωρίζουν από ύφασμα. Αυτό το έχω δει από προσωπική μου εμπειρία. Επίσης, είναι σημαντικό γιατί, ναι. Γιατί μπορείς να δημιουργήσεις το καλύτερο δυνατό προϊόν, συνδυάζοντας άνεση, ποιότητα, το πόσο ωραίο θα είναι το ρούχο, το πόσο ωραίο θα πέσει, η σωστή δηλαδή επιλογή του υφάσματος για το αντίστοιχο σχέδιο. Πολύ ωραία. Δεν μπορώ με ένα ύφασμα να το εφαρμόσω, να το χρησιμοποιήσω για 15 διαφορετικά σχέδια για διαφορετικές χρήσεις. Το κάθε ένα θέλει τα δικά του. Και εδώ λοιπόν, λίγο πιο κάτω, διαβάζουμε και digital marketing, social media. Το θεωρείτε σημαντικό να εκπαιδευτούν οι σπουδαστές σε αυτό το αντικείμενο? Το θεωρώ σημαντικό γιατί πρέπει να έχουν μία άποψη για το πώς θα προωθήσουν την επιχείρησή τους μέσα από τα social media. Ακόμη και αν δεν το κάνουν οι ίδιοι, ναι. Να γνωρίζουν το πώς θα επικοινωνούν με το marketing, digital marketing agency, έτσι ώστε και να δίνουν οδηγίες και να έχουν το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Αυτό λοιπόν είναι το πιο ολοκληρωμένο πρόγραμμα, το διετές εκπαιδευτικό πρόγραμμα των σχεδιαστών μόδας. Και προχωράμε στο επόμενο, το οποίο είναι και αυτό πολύ δημοφιλές θα έλεγα. Είναι το πρόγραμμα της Σχολής Μοδιστρικής, όπου βοηθάει κάποιον να μάθει πατρόν, ραπτική και στη συνέχεια να δημιουργήσει το δικό του ατελιέ. Τη δική του επιχείρηση μόδας όμως, να πούμε την αλήθεια. Όπως βλέπετε και εδώ έχουμε εντάξει την επιχειρηματικότητα. Σε αυτό το πρόγραμμα έχουμε εντάξει την εκπαίδευση επιχειρηματικότητας, γιατί ακόμη και ένα ατελιέ να ανοίξει κάποιος, πρέπει να γνωρίζει κάποια πράγματα, να έχει κάποια στοιχειώδη επαφή με την επιχειρηματικότητα, βασικές γνώσεις, έτσι ώστε να μπορεί να επιλέξει το κατάλληλο σημείο για το πού θα ανοίξει το ατελιέ του, να κάνει ένα business model canvas πριν το ανοίξει, έτσι ώστε να βάλει τα κόστη κάτω. Είναι σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό. Ωραία. Άρα λοιπόν ήρθε η ώρα να δούμε το βίντεο. Και εδώ να πω κάτι, ότι η Σχολή Μοδιστρικής διεξάγεται και εξ αποστάσεως. Δηλαδή και το πατρόν και η ραπτική γίνεται και εξ αποστάσεως. Αυτό δεν το γνωρίζαμε. Κάνατε πολύ καλά και το τονίσατε. Και μάλιστα θα πω κάτι, ότι τα άτομα τα οποία έχουν διδαχθεί, έχουν εκπαιδευτεί στη Σχολή Μοδιστρικής εξ αποστάσεως, πολλές φορές είναι καλύτερα από τα άτομα τα οποία είναι διαζώσεις. Αυτό ακούγεται λίγο παράδοξο, ενώ δεν είσαι δίπλα στη δασκάλα, στον καθηγητή. Παράδοξο, γιατί μπαίνει και ένας άλλος παράγοντας στη μέση, που είναι αυτός, είναι η δίψα που έχει κάποιος να μάθει κάτι και δεν έχει πρόσβαση στην πόλη, μια σχολή στην πόλη του. Οπότε, και εκεί φαίνεται η αξία. Και το κάνει εξ αποστάσεως και πραγματικά δηλαδή αυτό το έχουμε φτάσει σε πάρα πολύ ψηλό σημείο. Πολύ ωραία. Δηλαδή για αυτό το πράγμα μπορώ να πω ότι είμαι περήφανος. Τι άλλο να πει κανείς. Ίσως να μην πίστευα ποτέ θα το επιτυχάναμε αυτό το πράγμα. Θέλω όμως να δούμε το βίντεο. Το βίντεο που αφορά τη Σχολή Μοδιστρικής, για να αποκτήσουν και οι τηλεθεατές μας μία ιδέα για το τι μπορούν να κάνουν και τι μπορούν να μάθουν σε ένα πρόγραμμα εκπαίδευσης πατρών ραπτικής.
Δεν σταματάει η εκπαίδευση, κύριε Δημητρακόπουλε. Είδαμε πριν λίγο σχολή μοδιστρικής και προχωράμε τώρα στο πρόγραμμα των στιλιστών μόδας. Επιμέλεια μόδας. Η σύμβουλος μόδας ονομάζεται ο στιλίστας. Πάμε να δούμε λοιπόν την καρτέλα και για ποιο λόγο ξεχωρίζει η σχολή Athens Fashion Club με την εκπαίδευση στο αντικείμενο του styling. Διαβάζουμε λοιπόν εδώ ότι αυτοί οι οποίοι εκπαιδεύονται στο αντικείμενο του styling μπορούν να εργαστούν στη σκηνοθεσία φωτογράφησης, στην επιμέλεια ενός fashion show, στα περιοδικά, καλά αυτό είναι γνωστό, περιοδικά, κινηματογράφος, τηλεόραση, θέατρο, δημιουργία βίντεο clips, διαφημίσεις. Μπορούν να εργαστούν ως creative directors, ως personal stylist και να ασχοληθούν και ως visual merchandisers. Όλες αυτές λοιπόν είναι θέσεις εργασίας, στις οποίες μπορεί να βρει ένας εξειδικευμένα εκπαιδευόμενος στιλίστας. Ωραία. Πόσο δύσκολο είναι να βρεις εργασία σε αυτούς τους τομείς? Δηλαδή, τι ειδικές ικανότητες πρέπει να έχεις? Αν πάμε στην επόμενη καρτέλα και δούμε τα μαθήματα τα οποία εκπαιδεύεται, διαβάζουμε ιστορία της μόδας, διαφορετικά στυλ, σκηνοθεσία, φωτογράφηση, social media, πάλι ξανά science of fabrics, φασματολογία και visual merchandising. Δηλαδή, πόσο δύσκολο είναι να έχει κάποιος αυτές τις δεξιότητες? Κοιτάξτε να δείτε, δεν μπορώ να το πω δύσκολο ή εύκολο, εξαρτάται καθαρά από το άτομο. Σίγουρα μέσα από την εκπαίδευση αυτές οι δεξιότητες βελτιώνονται, αλλά πάλι όμως είναι θέμα ανθρώπου. Δηλαδή όλοι όσοι εκπαιδευτούν μέσα από αυτό το πρόγραμμα μπορούν να βρουν τη θέση την οποία να ζητούν σε όλες αυτές τις... Ναι, μπορούν να βρουν όταν υπάρχει ευκαιρία, μπορούν να βρουν. Τηλεόραση, δηλαδή θέατρο, κινηματογράφος, περιοδικά. Βεβαίως. Πολύ ωραία. Μάλλον πρέπει να δούμε εδώ ένα ακόμα βίντεο το οποίο έχετε ετοιμάσει από την τελική φωτογράφηση και την αποφοίτηση των στιλιστών μόδας της σχολής Athens Fashion Club. Είδαμε λοιπόν όλη αυτή τη διαδικασία της φωτογράφησης. Την κάνετε κάθε χρόνο? Κάθε χρόνο. Είναι παροχή της σχολής. Ναι. Και γίνεται με επαγγελματίες φωτογράφους, μακιγέρ, hair stylists κλπ. Είδα μια πολύ μεγάλη ομάδα συνεργατών. Μεγάλη ομάδα και τελευταία φωτογράφηση είχε θέμα το gentrification. Το gentrification, το οποίο είναι θέμα που αφορά τα εξάρχεια κυρίως και για το οποίο γίνεται συχνά θέμα συζήτησης και αναφοράς. Αφορά πολλές περιοχές της Αθήνας, απλά αυτή τη στιγμή τα εξάρχεια είναι σε αυτό το κομμάτι. Είναι πάρα πολύ ωραία. Είστε λοιπόν σύγχρονοι και στο αντικείμενο ότι παρακολουθείτε τις αλλαγές της κοινωνίας. Εννοείται. Πάρα πολύ ωραία. Έχουμε όμως και άλλα προγράμματα να μας πείτε. Δεν τελειώσαμε εδώ. Ένα ακόμα πρόγραμμα για το οποίο έχετε ξεχωρίσει είναι το πρόγραμμα Fashion Marketing and Business Studies της σχολής Athens Fashion Club, όπου εδώ θεωρώ πως έχετε ηγετική θέση, κύριε Δημητρακόπουλε, ως σχολή μόδας, γιατί έχετε και τη μοναδική θερμοκοιτίδα μόδας, δηλαδή αν μη τι άλλο έχετε το προβάδισμα. Εδώ σε αυτό το κομμάτι μπορώ να πω ότι όντως έχουμε ηγετική μορφή, γιατί πέραν της εκπαίδευσης, όπως είπατε, έχουμε και το Fashion Incubator, θερμοκοιτίδα, οπότε ολοκληρώνεται το κομμάτι της εκπαίδευσης στην επιχειρηματικότητα με την επιχειρηματική επιτάχυνση που λαμβάνει ο εκπαιδευόμενος μέσα από τη θερμοκοιτίδα.
Η επιτυχία λοιπόν ξεκινά από ένα άρτιο business model canvas, αυτό αναφέρεται εδώ, το οποίο από όσο γνωρίζουμε είναι αντικείμενο της εκπαίδευσης, αυτό το εντατικό πρόγραμμα στο Fashion Marketing and Business Studies. Αναφέρεται ότι δεν αρκεί το πάθος, αλλά το business mindset. Προφανώς εννοείται... Αυτό εκπαιδεύουμε τους σπουδαστές να αποκτήσουν την επιχειρηματική, να το πω έτσι, νοοτροπία. Νοοτροπία και αντίληψη. Πουλήστε με πρωτοπορία και καινοτομία. Αυτό ισχύει για όλες τις επιχειρήσεις. Μπορούν όλοι να το κυνηγήσουν αυτό. Για όλες, βέβαια. Για όλες. Δηλαδή, αν σκεφτείτε ότι αν πάω στην περίπτωση των καλαμακίων, να το πω έτσι, ναι, που από το πλαστικό πήγαμε στο χάρτινο, γιατί το πλαστικό μολύνει το περιβάλλον, αλλά το χάρτινο αποδείχθηκε ότι είναι πιο βλαβερό. Και ξαναγυρίσαμε πίσω. Και τώρα πάμε στα βρόσιμα. Μάλιστα. Και θα θυμηθώ τον εαυτό μου μικρό που πίναμε, ας πούμε, την πορτοκαλάδα με μακαρόνια χοντρά. που ήταν βρόσιμα. Η καινοτομία λοιπόν, έχετε δίκιο, αφορά όλες τις επιχειρήσεις και όλα τα προϊόντα. Δεν μπορούν όλοι να το πετύχουν. Εσείς όμως εκπαιδεύετε εδώ στο αντικείμενο της επιχειρηματικότητας και γνωρίζετε και τους τρόπους. Γι' αυτό το λόγο διαβάζω παρακάτω ότι αναφέρεστε σε στρατηγικές διαφοροποίησεις και διάφορα εργαλεία. Μιλάμε για SWOT analysis. Μιλάμε για τις θεωρίες του Porter, 5 Forces και Generic Strategies. Αυτό μου ακούγεται λίγο σαν μεταπτυχιακό, κύριε Δημητρακόπουλε. Συγγνώμη, αλλά είναι πολύ εξειδικευμένες γνώσεις επιχειρηματικότητας. Είναι απλές γνώσεις, δεν είναι εξειδικευμένες. Μπορεί να τις διδάσκουν στα μεταπτυχιακά, αλλά είναι εργαλεία τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν οποιονδήποτε, έτσι ώστε να κάνει το πιο ασφαλές επόμενο βήμα. Μάλιστα. Να το πω έτσι. Και κλείνεται με το unique value proposition, αναφέροντας ότι η κάθε επιχείρηση πρέπει να έχει μία μοναδική πρόταση αξίας, την οποία προσφέρει στην αγορά και για την οποία γίνεται ελκυστική στους πελάτες της. Ωραία. Εκτός όμως από τα επαγγελματικά προγράμματα κατάρτισης, έχετε και τα σεμινάρια, που τα περισσότερα από αυτά είναι και καινοτόμα. Τα επόμενα λοιπόν σεμινάρια τα οποία θα μας περιγράψετε, διαβάζω ότι είναι τα σεμινάρια της βιώσιμης μόδας, Instagram Strategies for Fashion Brands, AI for Fashion, τεχνητή νοημοσύνη, πολύ ιδιαίτερο αυτό, δημιουργία περιοδικού μόδας, τεχνικές πωλήσεων για επιχειρήσεις μόδας και κάτι που μας εκπλήσει, TV hosting, τηλεπαρουσίαση. Μπαίνετε και στο χώρο της τηλεόρασης. Θα θέλετε να μου πείτε, έχουμε ήδη μπει. Σωστά. Θέλετε να μου κάνετε σχόλια για κάποια από αυτά τα σεμινάρια? Κοιτάξτε, όσον αφορά τη βιώσιμη μόδα, όπως είπα και όπως προανέφερα, διδάσκουμε όλες τις στρατηγικές που μπορεί να βάλει στο DNA της μία επιχείρηση, έτσι ώστε να αποκτήσει πράσινη ταυτότητα. Πολύ ωραία. Αυτό με δύο λέξεις. Ωραία. Η τεχνητή νοημοσύνη θεωρώ ότι είναι μία εξέλιξη των σχεδιαστικών προγραμμάτων που έχετε, τον Cloth 3D, Photoshop και Illustrator. Και όχι μόνο, πολλά εργαλεία που βασίζονται στην τεχνητή νοημοσύνη και μπορούν να βελτιώσουν τη δουλειά ενός σχεδιαστή και όχι μόνο. Το Instagram Strategies το κατανοώ, γιατί εφόσον βρισκόμαστε σε μία σύγχρονη εποχή που όλοι μιλάνε για digital marketing, θεωρείται σημαντικό οι απόφοιτοί σας να γνωρίζουν τεχνικές, στρατηγικές που θα χρησιμοποιήσουν για να αναπτύξουν τα accounts που έχουν στο Instagram και να προωθήσουν τις συλλογές τους. Δημιουργία περιοδικού μόδας, και αυτό το βρίσκω λίγο καινοτόμο. Αναφερόμαστε σε περιοδικά τα οποία όχι μόνο βρίσκονται σε μια έντυπη μορφή, αλλά φαντάζομαι και ένα περιοδικό το οποίο είναι σε ηλεκτρονική μορφή. Πάρα να μπορεί κάποιος, ένας δραστήριος σχεδιαστής, οτιδήποτε, να δημιουργήσει το δικό του περιοδικό. Το περιοδικό είναι επιχείρηση. Ωραία. Εγώ το βλέπω πρώτα το κομμάτι σαν χόμπι και μετά σαν επιχείρηση. Κάποιος που το αρέσει μπορεί να το δημιουργήσει και να μετατραπεί σε επιχείρηση. Πολύ ωραία. Τεχνικές πωλήσεων για επιχειρήσεις μόδας. Αυτό ανήκει στο B2B services, από ό,τι γνωρίζω. Και στο B2B services, ναι, αλλά διδάσκεται και στους στυλίστες, έτσι ώστε να μπορούν να προμοτάρουν καλύτερα τον εαυτό τους και τη δουλειά τους. Τώρα, για το TV hosting και τηλεπαρουσίαση, νομίζω ότι εδώ είναι προφανές πως υπάρχει εμπειρία πίσω από την εκπαίδευση, πώς μπορεί κάποιος να παρουσιάσει τη δουλειά του, το έργο του. Ξεκινήσαμε ως σχεδιαστές, για παράδειγμα, ως στυλίστες, τους εκπαιδεύουμε στους τρόπους να παρουσιάσουν και να προωθήσουν τα προϊόντα τους. Και στη συνέχεια, οι τεχνικές τηλεπαρουσίασεις περιλαμβάνουν και τους ρόλους, το περιβάλλον μέσα σε ένα στούντιο, τα είδη της τηλεπαρουσίασης. Εννοούμε βέβαια ότι δεν θα γίνουμε δημοσιογράφοι, αν καταλαβαίνω καλά, κύριε Δημητρακόπουλε. Παρουσιαστές σε ένα αντικείμενο το οποίο μας ενδιαφέρει. Έτσι κι αλλιώς βρισκόμαστε σε μια εποχή που όλοι κάνουν broadcasting. Με τα σεμινάρια All Time Classics,
που εδώ εννοούμε το Cloth 3D. Το Cloth 3D δεν είναι All Time Classics, για εσάς είναι All Time Classics, είναι καινοτόμο πρόγραμμα, είναι καινοτόμο, απλά εμείς το έχουμε... Αλλά το εκπαιδεύεται τα τελευταία 2 χρόνια στη σχολή. Και επίσης αναφέρονται το σχέδιο μόδας, το πατρόν ραπτική και το πατρόν ραπτική για μαγιό που είναι θερινό σεμινάριο και ξεκινάει τώρα. Κλείνοντας λοιπόν τα σεμινάρια και θέλοντας να πάω παρακάτω, θα κάνουμε μια ειδική αναφορά στα B2B services τα οποία παρέχεται. Η καρτέλα λοιπόν αναφέρει διάφορες υπηρεσίες για B2B services, όπως για παράδειγμα σχεδιασμό συλλογής και πρωτοτύπων, εκπαίδευση στελεχών επιχειρήσεων, business consulting, market research και sustainable suppliers. Μπορείτε να βρείτε. 2 λογάκια. 2 λογάκια. Όσον αφορά το σχεδιασμό συλλογής, έχουμε αναπτύξει πολλές συλλογές, αρκετές φορές συλλογές για προς τρίτους. Πολύ ωραία. Επιχειρηματίες που έχουν μία επιχείρηση και θέλουν να ανανεώσουν τη συλλογή τους και ίσως επειδή δεν γνωρίζουν, δεν έχουν τον χρόνο, δεν έχουν τους κατάλληλους πόρους κτλ. Απευθύνονται σε εμάς. Θα προχωρήσουμε παρακάτω και θα πάμε σε μία ακόμα καρτέλα, η οποία αφορά αυτή τη στιγμή την αρθρογραφία που έχει αναπτύξει η Σχολή Μόδας Athens Fashion Club σε σημαντικές εφημερίδες όπως ο Δημότης της Ανατολικής Αττικής, η εφημερίδα Daily News και το SL Press. Γιατί ασχολείστε με την αρθρογραφία ενώ είσαστε σχολή που εκπαιδεύετε σε αυτό το αντικείμενο? Και η αρθρογραφία μας έχει εκπαιδευτικό περιεχόμενο, ειδικά μπορεί να διαβάσει κάποιος στα links, να το πω έτσι, της κάθε εφημερίδας. Μάλιστα. Θα δει ότι τα άρθρα μας έχουν και εκπαιδευτικό χαρακτήρα, αγγίζοντας προβλήματα, αλλά ταυτόχρονα εκπαιδεύοντας κιόλας τους αναγνώστες και πιστεύουμε ότι εκεί πέρα υπάρχει μια αξία. Και παρατηρώ εδώ σε αυτή την εφημερίδα, στο Δημότη της Ανατολικής Αττικής, αν μπορούμε να το δούμε, ότι κάθε φορά βρίσκεστε κεντρικό σαλόνι σε όλη την αρθρογραφία, ξεκινώντας με τα Business Remodeling Series, έτσι ονομάζεται αυτή η αρθρογραφία, δηλαδή χτίζεται σιγά σιγά τη βάση για την επιχειρηματικότητα σε κάποιον ο οποίος θα ξεκινήσει τώρα την επιχείρησή του. Ακριβώς. Μπράβο σας λοιπόν που ειδικά στο Δημότη υπάρχει σειρά αρθρογραφίας άρθρων που όντως πραγματικά έχουν εκπαιδευτικό χαρακτήρα. Μοιράζεστε λοιπόν αυτή την τεχνογνωσία ελεύθερα και να πούμε ότι το Δημότη της Ανατολικής Αττικής είναι free press, μπορείτε να το βρείτε σε όλη την Ανατολική Αττική. Επίσης όμως είναι και σε ηλεκτρονική μορφή. Είναι δωρεάν, μπορεί οποιοδήποτε να διαβάσει όλη αυτή την εκπαιδευτική αρθρογραφία. Όπως επίσης και με την εφημερίδα Daily News, και αυτή βρίσκεται σε ηλεκτρονική μορφή, στην οποία έχετε πάρα πολλές δημοσιεύσεις. Συγχαρητήρια, κύριε Δημητρακόπουλε. Τώρα υπάρχει μια συζήτηση για κάτι άλλο. Μην μας το πείτε σήμερα, αλλά να ξανάρθετε. Κύριε Δημητρακόπουλε, σε αυτό το σημείο θα σταματήσουμε. Θα σας ευχαριστήσω για όλη την περιγραφή των εκπαιδευτικών σας προγραμμάτων. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο για την εκπαιδευτική χρονιά. Και επίσης να πούμε ότι είναι πολύ σημαντικό να είμαστε καινοτόμοι και πρωτοπόροι όλοι, ο καθένας από τη δική του πλευρά, για τον χώρο και το αντικείμενο στο οποίο εργάζεται. Και ελπίζουμε όλοι οι σπουδαστές, οι υποψήφιοι σπουδαστές να αγκαλιάσουν και την έκπτωση την οποία είπαμε πριν λίγο. Το μείον 20% είναι μια προσφορά της σχολής μέχρι τέλος Ιουλίου. Μέχρι τέλος Ιουλίου, Early Birds, όποιος θέλει να κάνει την εγγραφή σε ένα από τα προηγούμενα προγράμματα που αναφέρθηκαν, μπορεί να απευθυνθεί στη σχολή. Σε αυτό το σημείο κλείνουμε την εκπομπή. Σας ευχαριστώ κύριε Δημητρακόπουλε για μία ακόμη φορά. Ραντεβού το Σεπτέμβριο. Το Σεπτέμβριο. Γεια σας.